Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο έχουμε να κάνουμε πάρα πολλές δουλειές και ελπίζω να καταφέρω να κάνω όλα όσα έχω στην λίστα, γιατί με βιάζει ο χρόνος. Οπότε πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνουμε μια έτσι στα γρήγορα, θέλω να μεταφυτεύσουμε τον εμιονίτη. Εντάξει, τώρα βλακία, εγώ δεν το σκέφτηκα αυτό εχθές και εχθές το πότισα το φυτό. Οπότε τώρα θα είναι λίγο δύσκολη η φάση. Θα σας το δείξω σε ένα λεπτό. Κάποια στιγμή θα κάνω ειδικό βίντεο για αυτό το φυτό, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και θέλω να μάθω κι εγώ ίδια δηλαδή πράγματα για αυτό. Οπότε θέλω να κάνω μια ψιλοέρευνα και θα ενημερώσω και εσάς κατάλληλα. Πολύ λεπτές ρίζες, προφανώς. Πείτε μου πώς σας φάνηκε το βίντεο από το χωριό της προηγούμενης εβδομάδας. Περάσαμε πολύ όμορφα. Αν και όπως λέω πολλές φορές στο βίντεο, δεν μπορέσαμε να κάνουμε όλες τις δουλειές που θέλαμε να κάνουμε, γιατί δεν έκανε καλό καιρό. Ο εμιονίτης είναι φτέρι και όπως φαντάζεστε οι φτέρες χρειάζονται υγρασία. Την υγρασία που χρειάζεται λοιπόν εγώ δεν την έχω στο σπίτι και είναι έτσι, φαίνεται έτσι λίγο ταλαιπωρημένος. Κάποια φιλαράκια του είναι λίγο έτσι μαραζωμένα. Αλλά θέλω να το βάλω στο πον, έτσι ώστε να μπορώ να τον προσέχω λίγο καλύτερα. Βέβαια, ταυτόχρονα το πον δεν εδείκνυται για φτέρες κανονικά, γιατί στεγνώνει πιο γρήγορα. Ενώ οι φτέρες χρειάζονται περισσότερη υγρασία. Αλλά θα το ακολουθήσω έτσι. Θα τον βάλω σε πον και θα φροντίσω να είναι πάντοτε το πον λίγο πιο σκούρο, δηλαδή που σημαίνει ότι έχει παραπάνω υγρασία. Τώρα εγώ δυσκολεύομαι εδώ πέρα έτσι πως είναι το χώμα. Λοιπόν, γέμισα από τον κόσμο χώματα. Λοιπόν, θα πάω μία να το πλύνω και έρχομαι. Κάτι έγινε. Είναι καφέ όχι γιατί έχει χώματα, είναι καφέ γιατί έτσι είναι οι ρίζες. Οπότε ναι, καθαρίστηκε αρκετά καλά σε σχέση με την ποσότητα χώματος που είχε.
και θα το μεταφέρουμε κατευθείαν σε πον και σε ένα ωραίο κασκουδάκι. Το βάλουμε εδώ. Να έχει άπλα. Έχει κάποια ξέρα φύλλα, δεν τα θέλω. Δεν νομίζω ότι αυτά τα φύλλα θα ξαναπάρουν τα πάνω τους από τη στιγμή που έχουν αφιδατωθεί έτσι. Οπότε θα τα κόψω. Επίσης βλέπω ότι βγάζει πολλά ακόμα. Φαίνεται γύρω γύρω. Και αυτό. Δεν θα τα κόψω όλα τα φιλαράκια που είναι ξερά. Θα αφήσω λίγα, έτσι. Okay. Φιλαράκι μου, ναι. Τώρα είναι λίγο ατσούμπαλο, είναι αλήθεια. Ας πούμε αυτό το φιλαράκι. Δεν θα το ταλαιπωρήσω άλλο, έχουν και πολύ ευαίσθητες ρίζες οι φτέρες, οπότε θα μείνουμε σε αυτό. Νομίζω θα είναι πολύ καλύτερα εδώ πέρα. Και επίσης θέλω λίγο να προσέξω και το φως, γιατί τώρα ας πούμε το έχω βάλει ακριβώς δίπλα στο παράθυρο. Οπότε θεωρητικά βλέπει παραπάνω φως από ό,τι θα έπρεπε ως φτέρι που μεγαλώνει κάτω εκεί πέρα στην σκιά των δέντρων. Οπότε πρέπει λίγο να βρω και την θέση του. Αλλά προς το παρόν τελειώσαμε με αυτό. Αλλαγή σχεδίου. Λοιπόν, εγώ έχω ένα μεγάλο κασπό πολύ παράξενο, θα σας το δείξω σε λίγο. Έλεγα να βάλω το Cebu Blue εκεί, για να έχει πιο πολύ χώρο, αλλά επειδή ήδη βγάζει μεγάλα φύλλα και επειδή μου φαίνεται αρκετά εντάξει, δεν θα το μεταφέρουμε. Αυτό που θα κάνω είναι να κόψω τις άκρες που δεν έχουν τίποτα, για να μην χάνει ενέργεια τσάμπα. Θα βγάλω τα φύλλα τα οποία έχουν έτσι λίγο κυτρινήσει, είναι λίγο παλιά. Ναι, από εδώ ας πούμε κάτι συμβαίνει. Τι συμβαίνει από εδώ? Γιατί τόσα φύλλα? Θα το καθαρίσω λίγο μιας και το έχουμε εδώ πέρα έξω. Και στο μεγάλο κασπό που σκεφτόμουν θα βάλουμε το καινούργιο φυτό της Κιντάψης, την σκούρα. Αχ, τι γλυκό! Είχε ξαναμπεί αυτό μέσα και είχε κάνει ρίζα.
Ωραία, αφού μπήκες μέσα και έκανες ρίζα, να σε ξαναβάλω μέσα να κάνεις ρίζα. Άρα. Ορίστε. Εντάξει, οπότε ναι, δεν θα το κάνουμε κάτι τώρα. Θα το αφήσουμε εν τέλει. Και θα το βάλουμε στην άκρη για τώρα. Λοιπόν. Πρώτα λοιπόν θα βγάλουμε από εδώ πέρα τις κυντάψεις. Όλα καλά. Οκ. Δεν πολύ χωράω εδώ πέρα. Καλά. Δείτε τι ωραίο. Πολύ ωραίες ρίζες. Ελπίζω να καταφέρω να την καθαρίσω τώρα. Εντάξει, το συγκεκριμένο φυτό έχει πολύ παράξενη, πώς λέγεται, υφή στα φύλλα. Είναι σαν δέρμα, σαν πετσί. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το περιγράψω. Θέλω επίσης, όσοι είδατε το βίντεο με το βιβλίο, τη Μαύρη Τουλίπα, να μου πείτε επίσης τη γνώμη σας για αυτό. Ξέρω ότι αν έχετε μπει σε αυτό το κανάλι για τα φυτά και δεν σας ενδιαφέρουν τα βιβλία, τότε δεν θα σας υποχρεώσω να δείτε κάτι που δεν θέλετε. Αλλά επειδή εμένα τα βιβλία είναι πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου, αποφάσισα να ξεκινήσω να μιλάω και για αυτά. Οπότε αν το είδατε, πείτε μου τη γνώμη σας. Όπως επίσης και αν έχετε διαβάσει το βιβλίο, έτσι, είναι ένα υπέροχο βιβλίο. Κάτι πάει να γίνει. Οκ. Όχι. Okay.
Έχω βάλει στο μάτι και μία ακόμα σκυντάψης που θέλω να πάρω. Ελπίζω να την προλάβω για να μην εξαντληθεί. Δεν θυμάμαι καν ποια ήτανε. Αλλά θυμάμαι ότι όταν την είδα την ήθελα πάρα πολύ. Λοιπόν, 1 λεπτό θα πάω να το ξεπλύνω και βλέπω ότι και τα φύλλα της έχουν πάρα πολλούς λεκέδες από το φυτόριο, άλατα. Οπότε να πάμε λίγο να την ξεπλύνουμε. Πολύ καλή όμως η ρίζα. Δεν έχω κανένα παράπονο. Θα είναι εντάξει πιστεύω στο καινούργιο της σπίτι. Λοιπόν, αυτό είναι το κασπό. Δεν ξέρω αν θέλετε να το πείτε κάπως αλλιώς και αν δεν φαίνεται για κασπό ή για βάζο ή για το οτιδήποτε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε εδώ θα βάλουμε αυτό το φυτό, να του δώσουμε χώρο. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι θα κάνουμε εδώ. Έχουμε ένα μικρούλι. Έχουμε αυτό που είναι το μεγάλο. Θέλω να το βγάλω αυτό το φύλλο. Θέλω λέω να το βγάλω αυτό το φύλλο. Έχει ήδη από μόνο του μια κλίση, οπότε θα το βάλω στην κλίση του. Κάπως έτσι. Μετά έχουμε επίσης ένα δεύτερο, το οποίο επίσης έχει κάποια κλίση. Οπότε και αυτό αν είναι θα το βάλουμε κατά έτσι. Να πάνε έτσι λίγο κυκλικά. Και μετά ένα ίσως έτσι εδώ για τη μέση, με ένα μεγάλο φύλλο. Και ένα άλλο από εδώ για τη μέση. Και το μικρούλι. Το βάλουμε εδώ στην άκρη το μικρούλι. Ναι, κάπως έτσι θα γίνει. Λοιπόν. Okay. Λοιπόν, βλέπω αρκετό άδειο χώρο. Θα σηκώσουμε λίγο αυτό. Θα σηκώσουμε σίγουρα αυτό. Έχουμε πει τα φύλλα έξω. Και η βλαστή λίγο μέσα.
Θα πάρουν βέβαια και από μόνο τους τη φορά που θέλουν. Ωραία. Έχει λίγο δύσκολα φύλλα για αυτή τη δουλειά. Το συγκεκριμένο φυτό είναι τόσο πεπλατισμένα που καλύπτονται πολύ εύκολα από το πον. Αυτό δεν ξέρω προς τα πού θα πάει. Άμα πάει προς τα εκεί είναι λίγο στραβό. Είναι πολύ χαοτικό. Λοιπόν, όχι, μου αρέσει. Έτσι θα το αφήσουμε. Το αφήσουμε να πάρει το δρόμο του. Νομίζω πως χρειάζεται και λίγο νερό, δηλαδή θα το ποτίσω, θεωρώ, αύριο. Τώρα δεν φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, ειλικρινά, αλλά πιστεύω ότι αν περάσει λίγο καιρός και το φυτό πάρει την φορά που του ταιριάζει καλύτερα, νομίζω ότι θα είναι πολύ καλύτερα. Οπότε θα είναι μία από αυτές τις φορές που εμπιστευόμαστε τη διαδικασία. Trust the process. Αυτό θα γίνει. Οπότε ναι, πάει και αυτό. Το τελευταίο πράγμα που θα κάνουμε σήμερα είναι να δούμε λίγο τι συμβαίνει με αυτήν εδώ πέρα την οξαλίδα. Λοιπόν, νομίζω ότι τη σκότωσα. Και νομίζω ότι τη σκότωσα γιατί την παραπότισα. Αλλά θέλω να δω μήπως μπορέσουμε να γλιτώσουμε κάποιο βολβό, αν υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, τότε να ξέρετε ότι είμαστε μείον ένα φυτό. Αυτός με τι είναι? Ένας σάπιος βολβός, μάλιστα. Ναι, όχι, μάλλον το έχω σκοτώσει τελείως αυτό το φυτό. Δεν ξέρω γιατί το παραπότισα, βασικά. Όχι. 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 Θα σας απογοητεύσω, άκυρο. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ πέρα μέσα που να σώζεται. Τίποτα. Τίποτα. Nope. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Όχι. Λοιπόν, τι έγινε τώρα εδώ? Εδώ πέρα μάλλον αυτό που έγινε είναι ότι εγώ έβλεπα να ξεραίνονται και τα πότιζα μάλλον περισσότερο από όσο έπρεπε. Συν ότι αυτό το χώμα δεν είναι χώμα της προκοπής, οπότε κράταγε πάρα πολύ νερό και δεν στέγνωνε γρήγορα και κυριολεκτικά σαπίσανε τα βολβάκια. Οπότε κυριολεκτικά μόλις σκότωσα ένα φυτό και είναι το πρώτο φυτό για φέτος. Είναι το πρώτο φυτό που χάνουμε φέτος. Οκ.
προσπαθήσω να το ξαναβρω αυτό το φυτό, γιατί εμένα μου αρέσουν οι οξαλίδες και τις θέλω τις οξαλίδες. Δεν πειράζει. Συμβαίνουν και αυτά. Αυτό θέλει οπωσδήποτε ένα πάρα πολύ καλό καθάρισμα. Το θετικό με όταν χάνετε ένα φυτό είναι ότι έχετε το κασπό. Ναι. Δεν πήγε πάρα πολύ καλά αυτό. Anyway, όπως και να έχει, αν σε περίπτωση που έβρισκα βολβάκια, θα τα έβαζα εδώ πέρα μέσα σε πον. Και μάλλον η αλήθεια είναι ότι είναι καλύτερο να είναι αυτού του τύπου τα φυτά που έχουν βολβούς ή κορμούς σε πον, έτσι ώστε να μην συμβαίνει αυτό που συνέβη εδώ πέρα. Οπότε δεν έχουμε άλλη δουλειά να κάνουμε αυτή τη στιγμή, εφόσον είναι νεκρό το φυτό και δεν υπάρχει. Νομίζω πως αυτά. Ναι. Αυτά για σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι έχω και άλλες δουλειές, αλλά δεν μπορούμε να τις κάνουμε όλες μαζί. Και επίσης πρέπει οπωσδήποτε να φτιάξω και καινούριο πον, γιατί δεν θα μου φτάσει για τις υπόλοιπες δουλειές που θέλω. Οπότε θα σταματήσουμε εδώ πέρα το βίντεο σήμερα. Ελπίζω να σας κράτησα καλή παρέα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Γράψτε μου τι σας άρεσε και στα προηγούμενα βίντεο, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ το βίντεο στο χωριό, όπως και το βίντεο για το βιβλίο. Να σας θυμίσω λοιπόν να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!